Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω την τελευταία άσκηση που αφορά τα δάχτυλα, τις βασικές ασκήσεις δακτύλων. Έχουμε δει όλους τους πιθανούς συνδυασμούς με το πρώτο και το δεύτερο δάχτυλο και τώρα πλέον θα πρέπει να δούμε τον τελευταίο μας συνδυασμό που είναι το τρίτο με το τέταρτο δάχτυλο. Πρόσοχη σε αυτή την άσκηση, επειδή το τρίτο και το τέταρτο δάχτυλο δεν είναι ιδιαίτερα δυνατά, δεν θέλουμε να νιώσουμε πόνο, δεν θέλουμε να νιώσουμε κάψιμο. Σταματάμε αμέσως όταν θα κουραστούμε. Μέχρι να γυμναστούν τα χέρια μας πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Και πάντα πριν δοκιμάσουμε αυτή την άσκηση να έχουμε κάνει ζέσταμα και όταν δοκιμάσουμε την άσκηση να κάνουμε διατάσεις, να χαλαρώνουμε, να κάνουμε κάτι άλλο και στην πορεία αν θέλουμε να ξανακάνουμε την άσκηση να την κάνουμε με απόσταση τη μία από την άλλη, όχι συνεχόμενες. Βάζουμε λοιπόν τα χέρια μας όπως ακριβώς και στις άλλες ασκήσεις, μόνο που εδώ θα παίξουμε από την νότα φα διέση, κάτω πάνω πένα, στην ίδια φιλοσοφία. Είναι λίγο ζόρικη αυτή η άσκηση, αλλά παίρνουμε πολλά αν την μάθουμε και την κάνουμε καλά. Και είναι το εξής, 4 χρόνοι. Πάμε μέχρι επάνω, θα έχουμε φτάσει μέχρι το φα πλέον, γιατί από φα ξεκινήσαμε και θα κατέβουμε με τον ίδιο τρόπο. Αυτό είναι. Αντίστοιχα θα κάνουμε με 2 χρόνους, όπως κάνουμε συνήθως, ως εξής. Αυτό. Και όταν φτάσουμε στο φα ξανακατεβαίνουμε σε 2 χρόνους, δηλαδή σκοπός είναι να μπουν σωστά τα δάχτυλα και να συγχρονίζουμε καλά τα 2 χέρια για να έχουμε καθαρό ήχο. Και τέλος, το πιο δύσκολο από όλα θεωρώ σε όλο αυτό το σετ των ασκήσεων, να παίξουμε 1 χρόνο και γρήγορα τη συγκεκριμένη άσκηση. Δηλαδή και όταν φτάσουμε στο φα πλέον κατεβαίνουμε. Και ούτε καθεξής. Όταν κατακτήσουμε λοιπόν και αυτή την άσκηση και μπορούμε να την παίξουμε σε όλες τις χορδές, θα πρέπει να την παίξουμε και με ανάποδη πένα, δηλαδή να τονίσουμε με την πένα επάνω. Με λίγα λόγια. Και κατεβαίνουμε. Αυτή είναι η ασκησούλα, ελπίζω να σας αρέσει. Μπορεί στην αρχή να πονάτε λίγο, αλλά με επιμονή και προσοχή νομίζω ότι θα πάρουμε πάρα πολλά ωφέλη. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!